Ονομάζομαι Μαριάννα Πέπα και είμαι η επικεφαλής της ομάδας Δείπνο Αγάπης. Μιας ομάδας που σταθερά κάθε Τρίτη και Πέμπτη και Σάββατο, λόγω των συνθηκών, μοιράζουμε εδώ και 6 χρόνια φαγητό και είδη πρώτης ανάγκης σε ανθρώπους που στερούνται στέγης. Φέτος, το πρόγραμμα Γίνε Ζεστασιά θέλουμε να το πάμε και με τη δική σας βοήθεια ένα βήμα παραπέρα. Το Project Love, μαζί με την σύμπραξη και τη στήριξη του Project Σώμα, έχει σκοπό με την αγορά κάθε μάσκας να μπορέσουμε να προσφέρουμε και ένα sleeping bag στους άστεγους ανθρώπους μας που φροντίζουμε. Γίνετε λοιπόν και εσείς ζεστασιά και ελάτε να τρέξουμε μαζί αυτό το πολύ όμορφο project και να ζεστάνουμε ανθρώπους και καρδιές. Το Project Σώμα δημιούργησε το Project Love. Στήριξε και εσύ αυτήν την ενέργεια και με την αγορά μιας Love Mask όλο το ποσό θα διατεθεί στην αγορά 320 sleeping bags για τους άστεγους συμπολίτες μας. Γίνε ζεστασιά!